Καλησπέρα. Σήμερα θα σας δείξω πώς θα φτιάξετε μια πραλίνα μελομακάρονο εύκολα, γρήγορα στο σπίτι σας. Να εντυπωσιάσουμε τους γονείς μας, τους φίλους μας, μια πραλίνα μελομακάρονο που δεν πρέπει να λείψει από το γιορτινό μας τραπέζι. Πάμε να δούμε τα εξής υλικά που είναι πολύ λίγα. Πάμε! 4 μελομακάρονα, 1,5 μελομακάρονο θρηματισμένο, 40 γραμμάρια καρύδια, μία κουταλιά του γλυκού κανέλα, μισή γαρίφαλο, πολύ λίγο ξύσμα από πορτοκάλι, 100 γραμμάρια γάλα εβαπορέ και 50 γραμμάρια πορτοκάλι. Μια βανίλια θα χρειαστούμε και 125 γραμμάρια κουβερτούρα λευκή σε μπεν μαρί. Πάμε να ξεκινήσουμε. Παίρνουμε τα καρύδια μας και τα ρίχνουμε μέσα στο blender. Να ξεκινήσουμε λοιπόν. Έχω βάλει ήδη στο blender να κάνω ψύχα τα καρύδια. Πάμε να δούμε. Πάρουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τα μελομακάρονα. Έχω τοποθετήσει ήδη τα μελομακάρονα μέσα. Πάμε να τα κάνουμε και αυτά ένα με τα καρύδια. Θέλουμε να βγει αυτό εδώ το αποτελεσματάκι, το οποίο είναι πανεύκολο και πολύ γευστικό. Τώρα στη συνέχεια θα προσθέσουμε το γάλα εβαπορέ. Έχουμε βάλει το γάλα το εβαπορέ. Αφού έχουμε βάλει τα καρύδια, τα κάναμε ψύχα, βάλαμε τα μελομακάρονα, τα κάναμε ψύχα μαζί με τα καρύδια, ήρθε η ώρα που βάλαμε και το γάλα μας και πάμε να δούμε τι πρέπει να κάνουμε τώρα. Με αυτό το αποτέλεσμα προσθέτουμε το πορτοκάλι, την κανέλα και το γαρίφαλο. Και ώρα να το ξανακάνουμε μία σβούρα ακόμα. Που έχει βγει αυτό το αποτέλεσμα, παίρνουμε το χυλό και το προσθέτουμε μέσα στην ήδη λιωμένη κουβερτούρα λευκή. Τώρα να ρίξουμε και τη βανίλια και ανακατεύουμε. Τώρα, αφού έχουμε πάρει αυτό το αποτέλεσμα, ήρθε η ώρα να ρίξουμε το θρηματισμένο μελομακάρονο. Και ανακατεύουμε. Μας είναι έτοιμη, το αποτέλεσμα παίρνουμε. Αφού η πραλίνα μας έχει γίνει έτσι, θα δοκιμάσω τώρα λίγο, γιατί πρέπει έτσι. Είναι καταπληκτική, να ξέρετε. Σε αυτό το επίπεδο που η πραλίνα μας είναι έτοιμη για να μας κρατήσει, εγώ θα βάλω αυτό με καπάκι και θα την αποθηκεύσω για να φτιάξω τα pancake μου, τις κρέπες μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να το υλοποιήσετε και εσείς στο σπίτι σας. Πιστέψτε με, θα χαρούν όλοι πραγματικά. Αφήστε ένα like αν σας άρεσε, ένα σχόλιο, μια αποθήκευση για να το έχετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.